Φίλες και φίλοι μου, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή «Ταξιδεύοντας με τις τέχνες». Θα είμαστε μαζί για μία ώρα ακόμα, συντροφιά με μια σημαντική προσωπικότητα της ελληνικής καλλιτεχνικής ζωής. Στον ήχο σήμερα είναι ο Τάσος Περόγλου και η ηλεκτρονική μας διεύθυνση για τα μηνύματά σας είναι studio@ngradio.gr. Σήμερα λοιπόν έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε ένα πολύ πολύ γλυκό και σημαντικό κορίτσι του ελληνικού πενταγράμμου. Σε λέω Μελίνα κορίτσι γιατί δεν μπορώ να σε δω αλλιώς. Όλες οι γυναίκες κορίτσια είμαστε μέχρι τέρμα νομίζω. Καλώς ήρθες λοιπόν. Καλώς σας βρήκα σε αυτόν τον πολύ φιλόξενο χώρο. Να είσαι καλά. Και πολύ ανθρώπινο και πολύ σύγχρονο νομίζω. Με τα υλικά που έχει κανείς και το μεράκι του. Και όχι μέσα στην πεπατημένη. Εμένα να σου πω, ήδη με συγκίνησε το βαλσάκι σου και σου είπα ότι είναι πριν να βγούμε κιόλα, ότι είναι ένα κομμάτι που μαλακώνει την ψυχή. Όλα τα τραγούδια σου μαλακώνουν την ψυχή. Και θα ήθελα να πιάσουμε το νήμα από την αρχή. Πώς ξεκίνησε αυτή η πορεία, η μουσική σου πορεία? Σπούδασα θέατρο, αλλά τελικά όταν άρχισα να τραγουδάω έτσι, θεώρησα ότι το τραγούδι τα είχε όλα. Δεν είχε το στρίμωμα που έχει ένας ρόλος, να έχεις από πάνω σε ένα σκηνοθέτη. Γίνεσαι σκηνοθέτης του εαυτού σου. Εκφράζεσαι μέσα σε 3 λεπτά φτιάχνεις έναν κόσμο. Και όταν μετά άρχισα να γράφω και τα δικά μου τραγούδια, δεν ήθελα άλλο. Μου φτάνε, ας πούμε, να φτιάχνω ένα μικρό κόσμο, ας πούμε, 3-4 λεπτών, να τον ευχαριστιέμαι εγώ και να προσπαθώ να τον επικοινωνήσω. Δηλαδή να το μοιραστούν κι άλλοι. Και το πέτυχες. Νομίζω ναι. Νομίζω ναι. Διότι βρήκα ανταπόκριση. Βρήκες ανταπόκριση. Είχες και έχεις τη δικιά σου προσωπικότητα που βγάζει έτσι μια τρυφερότητα και μια αλήθεια. Ευχαριστώ. Βγάζει ό,τι μπορούμε κάνουμε, λέει. Ό,τι μπορούμε κάνουμε. Λοιπόν, και να ξεκινήσουμε τα πρώτα σου βήματα. Το πρώτο τραγούδι, ας πούμε, που έγραψες, που... Κατά ένα περίεργο τρόπο, εκτός από κάτι προσπάθειες, το πιο ολοκληρωμένο ήταν το «Όλα μπερδεύονται γλυκά» σε μια μουσική της Ελένης Καραΐνδρου. Είχα γράψει εγώ κάτι στίχους στα γαλλικά όταν ήμουν στο Παρίσι και η Ελένη Καραΐνδρου που μόλις την είχα γνωρίσει έβαλε μια μουσική πάνω. Όπου εκεί, αυτό ήταν πιο βάλς, ήταν ένα βαλσάκι. Και χρόνια μετά, όταν μου ήρθαν ορισμένα λόγια, πήγα και πήρα αυτή τη μελωδία, αλλά την ξέκανα από βάλς και την έκανα, την αρέωσα πάρα πολύ. Οι δρόμοι λες και έχουν αδειάσει, ήτανε ταραν, τατιν, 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 ήταν τότε. Και εγώ με τα ελληνικά πήγα και το ξάπλωσα και έτσι είναι πολύ βιωμένο, ας πούμε, αυτό. Αυτό λοιπόν είναι στη μουσική της Ελένης. Μετά άρχισα να γράφω τα δικά μου. Το ταγκό του Εραστή, πάλι ήταν στις Ελένης, αυτά τα δύο ήταν. Και μετά «Είσαι δίδυμος μωρό μου» έγραψα και κάτι άλλα που είναι στον πρώτο μου δίσκο, δεν τα πολύ θυμάμαι. Αυτά. Είχε σπουδάσει μουσική παράλληλα με το θέατρο? Όχι καθόλου, είμαι τελείως αυτοδίδακτη. Ξέρω λίγη κιθάρα, ήξερα πάντα. Δεν μπόρεσα να μάθω σολφές γιατί ήταν σαν να μου λες ότι πρέπει να μάθω μαθηματικά και κάθε φορά που προσπαθούσα τα παρατούσα. Με αποτέλεσμα να πω τελικά στον εαυτό μου, δεν πειράζει, θα είσαι μια ηθοποιός που δεν θα ξέρει μουσική. Αλλά η ζωή τα έφερε αλλιώς και όχι μόνο κέρδισα και χρήματα και χαρά και κάποια φήμη, ας πούμε, από τη μουσική. Οπότε η ζωή δεν με μάλωσε που είπε ότι δεν θέλω να μάθω σολφές. Μου είπε, κοριτσάκι μου, με τους όρους τους δικούς σου, πάρτα και κάνε παιχνίδι. Και εγώ έκανα. Τώρα, αν είχα μάθει και σολφές, αν είχα μάθει και μουσική, μπορεί να ήμουν πολύ καλύτερη. Ξέρεις, απορώ πώς ένας άνθρωπος που δεν ξέρει μουσική μπορεί να γράψει τραγούδι. Όπως η τραγουδοποίη, με 3 κόρτα στην κιθάρα ή κάθεσαι σπίτι σου, ας πούμε, και σου έρχεται μια μελωδία. Τα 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 ρα ρα ρι ρα ρα πα πα λα λα λα, ας πούμε. Παίρνεις το κασιτοφωνάκι, το γράφεις
και έτσι μετά, απλά, έτσι και απλά. Μετά αν έχεις την τη φόρα, το κάνεις και τραγούδι. Γιατί χωρίς φόρα, αυτό που σε πάει να εκφραστείς και να μοιραστείς, δεν γίνεται τίποτα. Οπότε όλα αυτά τα στοιχεία μαζί με μια φόρα που ήθελε να μοιραστεί, να εκφραστεί, να πει ελάτε να δείτε ποια είμαι, έχω να σας πω κάτι. Γιατί αυτό κάνουν όλοι οι καλλιτέχνες, νομίζω. Ιδίως όταν τραγουδάνε σε μια σκηνή ή τραγουδάνε σε ένα CD, ένα δίσκο, ξέρω εγώ. Φωνάζεις τους άλλους για να μοιραστούν αυτό που είσαι. Που είναι πολύ παιδικό, πολύ μεγαλειώδες, πολύ σημαντικό και πολύ ασήμαντο μαζί. Αυτό το συμπέρασμα έχω βγάλει. Κοίταξε, εγώ βλέπω σε σένα ότι είσαι πολύ απλή και αληθινή και αγαπάς αυτό που κάνεις. Είσαι δηλαδή η Μελίνα και επικοινωνείς με την ταυτότητα Μελίνα με τον κόσμο και αυτό εισπράττει ο κόσμος και σε αγαπάει. Δηλαδή η φωνή σου όταν την ακούει κάποιος και το στυλ των τραγουδιών αποκλείεται να σε μπερδέψει με κανέναν άλλον. Λέει είναι η Μελίνα. Ναι, αυτό είναι και καλό και κακό. Δεν μπορείς να περάσεις λαθρέα. Αλλά εντάξει, νομίζω ότι το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να είμαστε ο εαυτός μας και από εκεί και πέρα. Αλλά το να είναι κανείς απλώς και κανονικός είναι φυσικό, νομίζω. Δεν είναι και κανένα να πάρει βραβείο γι' αυτό. Δεν παίρνουμε βραβείο δηλαδή, γι' αυτό. Δηλαδή εννοείς, ας πούμε, ότι κυκλοφορούν και ψώνια. Θα ήθελα να αποφύγω αυτή τη λέξη από την εκπομπή. Ναι, εγώ έχω δει, ομολογώ, έχω δει να κυκλοφορούν. Αλλά, λες, ας πούμε, τι ζόρι τραβάς στον άλλον που θέλει. Κατά τα άλλα τώρα την εποχή που ζούμε, όπως είμαστε, τι να πει κανείς ότι μπορεί τον παίρνει να είναι παραπάνω από τα κιλά του. Συμβαίνει και αυτό, ναι. Και συνήθως και την πληρώνουν λιγάκι αυτοί οι τύποι που είναι έτσι. Αλλά προτού ο καθένας πληρώνει το δικό του λογαριασμό. Κανείς δεν μένει χωρίς να έχει χρεωθεί κάτι, νομίζω. Προτού να συνεχίσουμε την κουβέντα μας, επειδή έχουμε πολλά να ακούσουμε από τη Μελίνα, θέλω να ακούσουμε ένα κομμάτι και φυσικά θα περιμένει και ο κόσμος να ακούσει με αγωνία. Όπως θέλετε. Βεβαίως. Μελίνα ίσον μουσική. Αυτός λοιπόν ήταν ο θανατηφόρος πυρετός της Μελίνας Θανάγρη, που την έχουμε σήμερα εδώ στη συντροφιά μας, γλυκύτατη. Μελίνα, θέλω να πούμε λίγο για τις εμπνεύσεις σου, γιατί τα τραγούδια σου έχουν ένα ιδιαίτερο στιχουργικό στυλ. Ναι, είναι αλήθεια ότι αν δεν μου κάνει κάτι δεν μπορώ να γράψω. Δηλαδή παραγγελίες έχω κάνει πάρα πολύ λίγες και όποτε έχω προσπαθήσει δεν έχει βγει. Ή έχει βγει κάτι, έχει βγει κάτι με την προσπάθεια φυσικά, που δεν μου άρεσε πολύ και το απέσυρα ή δεν το έδωσα. Και έτσι είμαι σκλάβα του, όχι του ωραρίου εργασίας, είμαι σκλάβα της έμπνευσης. Δηλαδή, και μάλιστα τελευταία έχω έμπνευση για κάτι την οποία δεν ολοκληρώνω, την αφήνω σαν σημείωμα, την αφήνω για κάποια άλλη στιγμή, την ξοδεύω, δεν τη βάζω στην τράπεζα για να αυξηθεί. Και αυτό είναι κρίμα. Και μετά ορισμένως λέω δεν πειράζει, μαγκιά μου κιόλας. Κοίταξε, εξαρτάται από ποια πλευρά είσαι ευχαριστημένη. Νομίζω και από τις δύο. Και να μπορώ να κάνω το ένα και το άλλο. Έχεις σπουδάσει θέατρο στη Γαλλία και έμεινε στη Γαλλία για 7 χρόνια. Ναι. Θέλεις να μας πεις για την περίοδο εκείνη, τη γαλλική, γιατί ξέρω ότι ερμηνεύεις πολύ ωραία και γαλλικά τραγούδια. Ναι, και εκεί άρχισα να τραγουδάω πρώτα. Ήταν μια εποχή απελευθέρωσης, έζησα μόνη μου, να 17 χρονών έφυγα, έζησα μόνη μου, έμαθα τη ζωή, έμαθα την τέχνη, έβλεπα κάθε μέρα θεάματα, σινεμά, τραγούδια, θέατρα, στα μουσεία, έτρεχα από εδώ, γνώρισα κόσμο. Ήταν μια, πώς το λένε, μια πολύ ωραία περίοδος δίψας που έχει κάποιος. Και το Παρίσι είναι ιδανικότερη πόλη. Και ήταν ιδανικότερο και ήταν και πολύ καλή εκείνη η εποχή. Αυτό. Μετά κάποια στιγμή θέλησα να γυρίσω στην Ελλάδα γιατί δεν είχα ζήσει τη ζωή του ανθρώπου του ελεύθερου που κάνει ό,τι θέλει εδώ. Ήμουνα μαθήτρια. Οπότε ήθελα, λέω, ας πάω λίγο να το ζήσω αυτό. Και ακόμα δεν το έχω χορτάσει, ομολογώ. Και για πολλά χρόνια νόμιζα ότι κρατούσα ένα πόδι έξω από την Ελλάδα. Ώσπου κάποια στιγμή λέω, μα τι ψάχνεις, αφού εδώ σ' αρέσει. Ας κάνεις
αυτά που, που κάνει κανείς εδώ. Και έτσι έκανα αυτά. Έκανα μερικά ταξίδια έξω, τραγούδισα μερικές φορές, αλλά εντάξει, βασικά δεν προσπάθησα κάτι έξω. Ποιοι καλλιτέχνες επηρέασαν τους Γάλλους? Εμένα με επηρέασε πολύ η Μπαρμπαρά, η οποία έγραφε ίδια τα τραγούδια της και είχε μια πολύ ιδιαίτερη ατμόσφαιρα στη σκηνή. Αυτό είναι που με μάγεψε και είχα πει τότε στον εαυτό μου ότι κάποια μέρα θέλω κι εγώ να κάνω κάτι παρόμοιο μέσα από ένα τραγούδι. Αυτό νομίζω ήταν η πιο μεγάλη μου επιρροή. Βέβαια, μου αρέσαν πολλά γαλλικά τραγούδια, πολύ Γάλλοι τραγουδοποιοί. Μ' αρέσουν πολύ οι άνθρωποι που γράφουν τα τραγούδια τους και τα λένε, γιατί είναι κάτι πιο ολοκληρωμένο. Στην Πρασένς, ας πούμε. Ναι, και πολύ Ζακ Μπρέλ, Μπαρμπαρά. Δεν είναι κάτι φορεμένο. Εκτός βέβαια, εάν υπάρχει μεγάλη... πολλά τραγούδια, όταν βρούνε η σωστή μουσική, το σωστό στίχο και το σωστό ερμηνευτή, είναι σαν να είναι ο ίδιος. Αλλά εμένα μ' αρέσει, ας πούμε, και με, ο Λέοναρντ Κόεν μ' αρέσει πάρα πολύ, μ' άρεσε πάρα πολύ μετά. Αυτός ο ποιητής που βρίσκει και ένα τρόπο πιο λαϊκό να εκφραστεί, δηλαδή το τραγούδι, τη σκηνή. Εκτός από Γάλλους τραγουδιστές και τραγουδοποιούς, ασχολήθηκες καθόλου με λογοτεχνία, γαλλική ποιήση και λοιπά? Διάβαζα πολύ, έχω διαβάσει πολύ και ναι, βέβαια ασχολήθηκα επειδή μου άρεσε και ασχολούμαι ακόμα. Εγώ θα ήθελα, αν είναι εύκολο αργότερα, τώρα όχι, γιατί ξέρω πως έχουμε βάλει σε μια σειρά τραγούδια, να ακούγαμε και ένα από τα γαλλικά που ερμηνεύεις, αν μπορούμε να το βρούμε. Δεν ξέρω αν μπορούμε να το βρούμε. Θα προσπαθήσουμε. Θα μου δίνει μεγάλη χαρά και θα μας μετέφερε, ξέρεις, και σε εκείνο το... Άμα το βρείτε. Κλίμα. Θα το βρούμε. Τώρα για την ώρα θα ακούσουμε ένα ελληνικό. Μέλη από τη Μελίνα, λοιπόν. Τη γλυκιά τραγουδοποιό, Ελληνίδα, που φιλοξενούμε σήμερα στην εκπομπή. Τη θεωρώ πάρα πολύ σημαντική και είσαι σημαντική, Μελίνα. Να πούμε λοιπόν ότι μετά το Παρίσι γύρισε στην Ελλάδα και συνεργάστηκε με το Σαββόπουλο του Σαχαρνής. Μετά έκανα πολλές συναυλίες με τη Μαρία Φαραντούρη στην Αθήνα, στην Ελλάδα, στις γειτονιές και λοιπά. Μετά έκανα τον πρώτο μου δίσκο, 400 παράλληλος, το 82. Για μίλησέ μου λίγο για αυτό. Που είχε ξένα τραγούδια από τον παράλληλο με την Πορτογαλία μέχρι τη Ρωσία. Μόνο ξένα και ερμηνεία δικιά σου. Ναι, και ερμηνεία δικά μου, και έχει και ένα του Άντζελο Μπραντουάρντι που έχω βάλει εγώ λόγια και ένα μεσαιωνικό που έχω βάλει ελληνικά λόγια. Αυτό. Και μετά το 86-87 άρχισα να γράφω τα δικά μου τραγούδια. 86 με τον πρώτο δύσκολο Μπερδεύονται Γλυκά. Το 87 Βυζάκια Έξω Λοιπόν. Το 89 Μελίνα από το Μέλι. Το 92 αυτά και λοιπά και λοιπά. Και φτάνουμε πόσους δίσκους? 8 δίσκους έχω κάνει. Όχι πολύ, αλλά αυτά είναι. Να ευχηθώ να τους εκατοστήσεις? Όχι βέβαια, δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Διότι είμαι τεμπέλα. Δηλαδή δεν ξέρω αν λέγεται τεμπελιά αυτό. Πάντως λέγεται ότι μ' αρέσει να πλαταίνω το χρόνο. Δηλαδή να χαζεύω κιόλας, να μην κάνω τίποτα χρήσιμο. Να ζεις γενικά. Να εμβαθύνω καμιά φορά τα πράγματα. Και μετά να βγαίνω έξω και να τα λέω ή να τα κάνω. Αλλά δεν θέλω, δηλαδή δεν μπορώ κιόλας, δεν είναι δεν θέλω. Καλά. Νομίζω ότι ο καθένας κάνει ό,τι μπορεί. Να σου πω κάτι, και οι δημιουργοί δεν δημιουργούν σαν αυτόματα. Αυτό που λες χάζεμα, κατά τη γνώμη μου τώρα σου μιλάω, αυτό που λες χάζεμα είναι πολλές φορές συγκομιδή εντυπώσεων για να φτιάξουμε κάτι. Προφανώς, σωστά, σωστά συμφωνώ. Αλλά θέλω να πω ότι χαίρομαι με αυτό. Δηλαδή πάντα ήμουνα και ολόκληρη μέσα σε αυτό και απ' έξω. Δηλαδή... δεν ξέρω πώς να το πω, δεν είχα ταυτιστεί απόλυτα με αυτό. Λέω, ας πούμε, ότι ήταν για μένα όλη αυτή η ιστορία του να γράψω τραγούδια, να μάθω τον εαυτό μου ήθελα. Και με αυτή την έκθεση την τρομακτική που υπάρχει όταν κάνεις κάτι τέτοιο, κατάλαβα πολλά πράγματα, μετά έκανα έναν άλλο κύκλο, κάπως έτσι. Δεν το βλέπω δηλαδή σαν καριέρα.
Εκτός δηλαδή ότι αυτό το πράγμα μπορεί κάποια στιγμή να τον δει κάποιος, να πει να έκανε αυτά. Το βλέπω πιο κανονικά. Μέσα στην πορεία της ζωής μου ήταν και χαίρομαι που έκανα αυτό. Να. Και έπαιξες λίγο και στον κινηματογράφο. Ναι, κάτι ψηλά. Για πες μας για αυτά τα ψηλά. Ήταν η ταινία του Χριστοφή Ρόζα και Περιπλάνη, οι ταινίες και περιπλάνηση και του Μαυρίκιου το Λαμόρε. Τώρα μπορεί να παίξω και στο θέατρο καμιά φορά, δεν ξέρω. Μπορεί να το φυλάω έτσι. Να παίξει. Νομίζω... Όταν μεγαλώσω, μπορεί να. Σου εύχομαι να μην μεγαλώσει, να μείνει πάντα κοριτσάκι. Στη Ρόζα, νομίζω ότι η μουσική την είχε γράψει η Καραίνδρου. Ναι, ναι, και στην Περιπλάνηση. Ναι. Τραγουδάει και η ίδια, νομίζω, το τραγουδί. Ναι, ναι, η Ρόζα. Ναι, ναι, ναι. Από τους Έλληνες συναδέλφους σου και καλλιτέχνες και συνθέτες, ποιοι σε επηρέασαν και πώς έτσι. Καλά, ο κόσμος του Χατζηδάκη νομίζω ότι δεν χρειάζεται να το πούμε. Είναι. Και τα πρώτα μου τραγούδια τα έπαιξα στο Σύριο του Χατζηδάκη 2 χρονιές, τους δύο πρώτους δίσκους. Άρχισα με το Σαββόπουλο στους Σαχαρνείς. Και αυτό ήταν ένα πολύ καλό ξεκίνημα, γιατί ήταν ένας κόσμος που μου τέριαζε και μου ταιριάζει ακόμα. Ο Σαββόπουλος αυτό που είναι. Μ' αρέσει, επικοινωνώ με αυτό το πράγμα, το ζητάω, το καταλαβαίνω, το θέλω. Και μετά πολλοί καλλιτέχνες, τώρα να μην ονομάσουμε διάφορους, ο Φίβος, ο Μάλαμας, ο Αλκίνος, ο Παπακοσταντίνου, πολλοί κόσμος. Βρίσκω δηλαδή πράγματα να μου αρέσουν σε πολλούς ανθρώπους, τώρα σε πολλούς ανθρώπους, όχι σε όλους βέβαια. Θέλω κάτι να με... Να το νιώσω και λίγο δικό μου. Αυτό που είπες για το Σαββόπουλο, και εσύ έχεις αυτό το προσωπικό είδος. Δηλαδή μπορεί ο Σαββόπουλος να είναι πιο πολύ μπαλάντα, αλλά έχεις και εσύ αυτό το... Ο Σαββόπουλος είναι ένας άνθρωπος που έχει εκφράσει γενιές ολόκληρες και έχει κάνει κατά κάποιο τρόπο το soundtrack της ζωής της δικής μου τουλάχιστον. Είναι από πάντα. Είναι ένας ολοκληρωμένος καλλιτέχνης, είναι το βασικό του πράγμα. Εγώ σαν γυναίκα που εκφράζεται με άλλο τρόπο, έχω και εγώ αυτό το συνολικό, ας πούμε. Έχεις, να γράφω έχεις, και ναι. να είμαι ο εαυτός μου. Και έχεις το στίχο και εσύ που ξεχωρίζει, που δεν είναι, ας πούμε, τετριμένος, ξέρεις, σ' αγαπώ, μ' αγαπάς. Και έφυγες και σε παρόλο ότι έχει και αγάπες μέσα, βέβαια, πολλές. Δεν νοείται στίχος χωρίς αγάπη. Αλλά θέλω να πω ότι είναι αυτό που έβγαλες τα βυζάκια έξω, λοιπόν, σοκάρισε όταν βγήκε. Ναι. Ναι. Πώς το εισέπραξες εσύ? Δεν το εισέπραξα. Εκείνη τη στιγμή το είχε αποδεχτεί ο Χατζηδάκης. Ήμουνα στο Σύριο πολύ γρήγορα. Ο 984 το έπαιζε κάθε μέρα. Οπότε αυτοί που είπαν ότι τους απογοήτευσε γιατί τους είχε υποσχεθεί κάτι άλλο, σαν να ήταν κάτι διαφορετικό αυτό που είχα κάνει, δεν με επηρέασε πολύ. Και πολύ γρήγορα απορροφήθηκε, ας πούμε. Αλλά εντάξει, μερικοί σοκαρίστηκαν. Από τι ξεκίνησες, από πού ήρθε αυτή η έμπνευση? Είχε έρθει η Τσιτσιολίνα εδώ. Εγώ με το αυτοκίνητο πήγαινα πίσω από μια νεκροφόρα, γιατί είχε πάρα πολλούς βαθμούς και η νεκροφόρα μύριζε, και άκουγα στο ραδιόφωνο για τη Τσιτσιολίνα. Οπότε ήταν μια κατάσταση δραματική και άκουγα τα νέα για τη Τσιτσιολίνα και λέω βυζάκια έξω, λέει, και αυτά. Και έτσι έγινε το τραγούδι. Πάντως διατηρεί ακόμα τις ψυχές μας δροσερές. Δεν ξέρω εσύ. Εκείνο που έχει σίγουρα έχει μια επικαιρότητα πια. Γιατί έλεγε για ένα λογαριασμό που πληρώνεις, ενώ τότε δεν φαινόταν κανένας λογαριασμός. Νομίζαμε ότι όλα ήταν τζάμπα. Δεν είχε λογαριασμό. Και τώρα, δηλαδή εκεί είχε μια. Πώς να το πούμε. Έβλεπε πιο μακριά. Και μου έκανε εντύπωση και εμένα. Αυτό το λογαριασμό ποιος τον πληρώνει? Να, εμείς τον πληρώνουμε. Και κάμποσα χρόνια μετά. Ναι, είναι επίκαιρο και δροσερό πάντα. Δηλαδή, ποιο δεν μας... Δεν είναι μόνο δροσερό, είναι και καυτερό. Είναι καυστικό τραγούδι, είναι πικρό. Είναι καυστικό, αλλά θέλω να πω ότι όταν τα ακούς, όχι πια δεν σε σοκάρει, αλλά είναι... Καλά, ναι, τώρα. Πίσω.
Λοιπόν, για να ακούσουμε κάτι ακόμα από τη Μελίνα, γιατί φαντάζομαι ότι οι ακροατές αδειμονούν και σε λίγο θα έρθει και μία από τις φιλενάδες μας, τις κοπέλες, mm-hmm. να διαβάσει και μηνύματα ακροατών. Ωραία, δεν το ξέρω αυτό. Βεβαίως. Πάντα με τη Μελίνα Τανάγρη και τα πολύ τρυφερά της και ιδιαίτερα τραγούδια της. Μελίνα, θέλω σήμερα να σε γνωρίσουμε λίγο περισσότερο και σαν άνθρωπο, δηλαδή εκτός από το τραγούδι και τη μουσική. Τι άλλα ενδιαφέροντα έχεις, τι της αρέσει της Μελίνας? Να παρατηρώ τον κόσμο, τους ανθρώπους, τα πράγματα, τα συναισθήματα, τις συμπεριφορές. Αυτό που λέγαμε πριν, ότι ναι, γίνεται... Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα και βέβαια αυτό παρατηρώντας τον εαυτό σου κυρίως... Μπορείς να καταλάβεις, να ενδιαφερθείς για τους άλλους. Η επικοινωνία με ενδιαφέρει πολύ σε όλες τις μορφές και να κατανοήσω αυτό το μεγάλο μυστήριο που μας περικλεί. Αυτό και, από το οποίο, και μέσα στο και του οποίου είμαστε κομμάτι. Αυτό νομίζω ότι είναι η πρώτη μου προτεραιότητα. Είναι η προτεραιότητά μου, μάλλον για να λέμε σωστά. Για να μιλάμε σωστά. Αυτή είναι η προτεραιότητά μου και τα άλλα είναι τρόποι που εφευρίσκω για αυτό. Μαντεύω ότι έχεις μια ξεχωριστή σχέση με τη μεταφυσική, ε? Ναι, από πολύ λεγόμενα. Μικρή. Ναι, από πολύ μικρή δεν μπορούσα παρά να καταλάβω ότι είμαι ένα κομμάτι. Σαν μια απόλυξη ενός μυστηρίου, σαν μια ορατή απόλυξη ενός αοράτου μυστηρίου, ας πούμε. Από μικρή το ένιωθα αυτό, όσο περνάει ο καιρός με διάφορους τρόπους, το επιβεβαιώνω κάθε φορά. Και μέσα σε αυτό, πώς είμαστε, πώς χωράμε, πώς σχετιζόμαστε, είναι ένα μεγάλο μυστήριο. Η κρίση που περνάμε τώρα είναι δηλαδή πηγές τρομερού ενδιαφέροντος για μένα. Και βλέπω ότι έχεις και μια ιδιαίτερη αγάπη στους ανθρώπους. Δηλαδή έχεις μια κατανόηση από το λίγο που γνωριστήκαμε. Ναι, αυτό που είπα πριν έχει και αυτό μέσα. Δηλαδή τον εαυτό μου τον μετράω για να βρω τους άλλους, ας πούμε. Η επαφή με τους άλλους μας φανερώνουν τα πράγματα και τον κόσμο. Οπότε και αυτό μου είναι πολύτιμο. Όλων των ειδών οι σχέσεις και οι επικοινωνίες και οι... Τι θεωρείς σταθμός στη ζωή σου, δηλαδή υπήρξε κάποια σχέση, κάποιο γεγονός που σε άλλαξε, σηματοδότησε καινούργια ναι, πράγματα? Υπήρχαν ορισμένα σημεία, τώρα πώς να πεις έτσι με μια κουβέντα, δεν είναι κάτι... σίγουρα το ότι έχασα τον πατέρα μου 16 χρονών ήταν κάτι που ενεργοποίησε πράγματα και κύμισε άλλα πράγματα. Πολλά, όχι 4-5, αλλά πώς να τα πεις τώρα, ας πούμε. Είπα το πιο, αυτό που μπορείς να περιγράψεις πιο πολύ. Α, και 16 χρονών είναι και μια ηλικία πολύ ευαίσθητη. Ναι, πολύ ευαίσθητη που εκεί, ας πούμε, κάπως αποφασίσεις ότι πρέπει να πάρεις τα πράγματα στα χέρια σου. Δεν έχεις υποψιαστεί πριν ότι πρέπει να το κάνεις. Νομίζω ότι έχεις χρόνο. Αυτό το άλλο ότι νομίζουμε ότι έχουμε άπειρο χρόνο με τους ανθρώπους, ενώ μπορεί να μην είναι έτσι. Έτσι αυτό που λες. Ότι παρατηρώ ότι είμαστε πολύ συχνά σαν υπνοβάτες μέσα σε ένα κόσμο της φαντασίας μας. Δεν είμαστε ξύπνοι, δεν επικοινωνούμε με αυτό που υπάρχει, με τον απέναντί μας. Προβάλλουμε τα δικά μας. Είμαστε πολύ βαριά όντα οι άνθρωποι. Εκείνο νομίζω που μας σώζει είναι ο πόθος μας για να αλευθερωθούμε και για να ελαφρύνουμε. Εγώ τουλάχιστον έτσι το νιώθω. Αλλιώς είναι μια συνθήκη πολύ βαριά. Αυτό που λες είναι αλήθεια και άμα παρατηρήσεις γύρω σου, οι περισσότεροι μιλάνε και δεν ακούνε, έτσι δεν είναι? Ναι, αυτό είναι ας πούμε ένα σύμπτωμα, αλλά είναι πάρα πολλά άλλα που βλέπεις ότι όλοι είμαστε σαν υπνοβάτες και τσου κάποιες στιγμές ξυπνάς και τότε είναι σαν να είναι τα πράγματα πραγματικά. Πολύ σημαντικά και πολύ δύσκολα. Και όλα αυτά δεν φανερώνονται παρά μόνο αν κάποιος έχει τον πόθο. Γιατί αν δεν έχεις τον πόθο, αυτά τα πράγματα μένουν ένα κλειστό γράμμα και ζεις μια ζωή πεπατημένη όπως τη δώσανε, όπως σου έχουν
κάπως σπρώξει να ζήσεις, και μόνο ένας βαθύς πόθος να το σκίσεις αυτό το παραπέτασμα. Σε μια ανατολική παράδοση λένε ότι υπάρχουν 749 ή 779 πέπλα που πρέπει να σκίσει κάποιος για να δει στα μάτια την αλήθεια. Τον πυρήνα. Φαντάζομαι ότι μια ζωή δεν φτάνει, ή τέλος πάντων δεν έχουμε την ικανότητα να σκίσουμε εκτός από μερικά πέπλα. Αλλά τουλάχιστον τα έχει σκίσει μερικά, κάτι είναι και αυτό. Η πυκνότητα είναι μικρότερη. Κάτι λοιπόν που είναι μαγικό σε σένα, από όταν σε γνωρίζει κάποιος από το τηλέφωνο ακόμα, είναι ότι είσαι ευγενική και πολύ γελαστή. Δηλαδή δεν παρατήρησα σε σένα ούτε το παραμικρό απότομο φέρσιμο. Ναι. Είμαι και απότομη και νομίζω ότι στόχος της ζωής μου είναι να λιάνω τις γωνίες που έχω. Αλλά ας πούμε, εντάξει, καλό είναι αυτό που είμαι. Το ευγενής είναι, έτσι πρέπει να είμαστε. Με τη στιγμή που έρχεσαι σε επαφή με έναν άνθρωπο, πώς θα είσαι. Και το καλό είναι και όταν οδηγείς και με τον άγαρμο οδηγό και με τον αγενή άνθρωπο, εσύ να είσαι ευγενής, δεν χάνεις τίποτα. Μάλλον κερδίζεις πολύ περισσότερο από το να πας στο ίδιο επίπεδο και να αρχίσετε να... Ο πρώτος βαθμός δικαιοσύνης, έλεγε ο Καμί. Η ευγένεια, ο πρώτος βαθμός δικαιοσύνης. Δηλαδή, είναι... τι ωραίο οι άνθρωποι να είναι μεταξύ τους ευγενείς. Δηλαδή, όχι τυπικά, γιατί απ' την άλλη μεριά, όταν είσαι τυπικά ευγενής, κάπου πάει και στην ουσία αυτό. Ναι. Όταν δηλαδή σταματάς για να ακούσεις τον άλλον, κάτι θα περάσει μέσα. Όταν δίνεις αγκονιές συνέχεια, τι να περάσει. Αλλά εγώ θα ήθελα να ακούσουμε, επειδή περνάει η ώρα, κάτι από τη Μελίνα. Πολλά μηνύματα έχετε στείλει, φίλες και φίλοι μου, για τη Μελίνα, και ήρθε η Βασιλεία Υπερόγλου να μας τα διαβάσει. Βασιλεία, καλώς ήρθες. Καλησπέρα σας. Να πούμε ότι είναι τεράστια χαρά και τιμή που είναι εδώ σήμερα η κυρία Τανάγρη. Έχουμε προσπαθήσει κατά καιρούς να έρθουμε σε επικοινωνία, αλλά να που όλα έρχονται μοιραία και γίνονται τελικά. Μοιραία και ευχάριστα πάντα. Να πούμε ότι έχουν έρθει πάρα πολλά μηνύματα, χιλιάδες μηνύματα. Έχετε ενθουσιάσει το κοινό. Όλοι οι ακροατές σας έχουν αγκαλιάσει καταρχάς έχουν στείλει πάρα πολλά τραγούδια σας και έχουν βγάλει πάρα πολλές φωτογραφίες από τώρα, από την εκπομπή. Η Στέλλα μας γράφει: πώς βλέπει το μέλλον του ελληνικού τραγουδιού? Θα επιστρέψουν οι παλιές καλές εποχές της ποιότητας? Να, μια καλή ερώτηση. Όχι, πιστεύω θα έρθουν καινούργιες, γιατί αν επιστρέψουν οι παλιές, χαθήκαμε. Πάμε για καινούργια μεγαλεία τώρα. Όντως. Ωραίο αυτό, ωραίο. Η Ασημίνα λέει: θα άλλαζε κάτι στις επιλογές της? Θα άλλαζε κάτι στις επιλογές. Είναι πολύ, δηλαδή, όταν κάνεις μια επιλογή, είναι πολύ αργά. Θα μπορούσα να διορθώσω πράγματα, αλλά το να πάω πίσω να αλλάξω μου φαίνεται πολύ ουτοπικό. Οπότε δεν θα κάνω τον κόπο. Ό,τι έγινε, δεν σημαίνει και έγινε με αγάπη. Ότι λατρεύω όλες μου τις επιλογές. Αλλά πού να πηγαίνεις πίσω τώρα να τις αλλάζεις? Το κάνεις με αγάπη και φτάνει. Όντως. Εδώ επίσης μας χαιρετάει και ο Παντελής. Η Κρυσταλία ρωτάει ποιος είναι από τους αγαπημένους σας συνεργάτες που είχατε έως τώρα. Όποτε έχω συνεργαστεί το ευχαριστηθεί. Δηλαδή στην αρχή με τον Σαββόπουλο, μετά με τον Χατζηδάκη, αργότερα με τον Φίβο το Δηληβοριά, με τον αγαπημένο μου φίλο Άγγελο Παπαδημητρίου, που είναι εικαστικός και τραγουδιστής και ηθοποιός και είναι πολύ στα πάνω του τώρα. Μπορώ να πω ότι με τον Άγγελο, επειδή είμαστε και φίλοι και έχουμε ένα κόσμο κάπως κοινό, το ευχαριστήκαμε πάρα πολύ. Και κάθε τόσο άτομο, κάνουμε βέβαια. Και κάτι μαζί με τον Άγγελο. Κάνει πολλά πράγματα και εκείνος. Ναι, και ταιριάζεται, γιατί είναι και εκείνος πολύ ανοιχτόμυαλος και εύθυμος χαρακτήρας. Ναι, εύθυμος και δραματικός και χαρούμενος και γελιωμένος και χαρισματικός πολύ. Ναι. Εδώ η Νατασούλα λέει ότι είστε σαν μια καλή νεράιδα από παραμύθι. Τι ωραία. Πολύ ωραίο χαρακτηρισμός. Η Ελπινίκη επίσης σας χαιρετάει και ρωτάει εάν περιμένουμε, λέτε, ώρα καινούρια δουλειά. Αυτό θα ρωτούσα και εγώ. Έχω βάλει ένα τραγουδάκι, φτιάχνω τώρα, το οποίο λέει να το πετάξω στο διαδίκτυο, το δώσα και σε κανένα σταθμό, έτσι πολύ χαλαρά και πολύ ανεπαισθήτως να γίνουν όλα αυτά. Α, πολύ ωραία. Και όχι μεγαλόπνο, οπότε θα σας το στείλω και εσάς. Έτσι.
Θα ήταν μεγάλη τιμή αν μας το στέλνατε. Και να πούμε εδώ, ο κόσμος περιμένει πώς και πώς. Η Ελένη εδώ ρωτάει ποια είναι η αγαπημένη σας εποχή του χρόνου. Η άνοιξη, μωρέ. Και λίγο φθινόπωρο. Σα ταιριάζει πάρα πολύ. Άνοιξη και φθινόπωρο. Οι εποχές Της μετάβασης. Μ' αρέσουν τα μεταβατικά πράγματα. Μ' αρέσει το λυκόφωστο, το λυκαβιές. Μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσουν τα μπουμ. Υπάρχει μια ισορροπία. Μπουμ, χειμώνας, ντάλα, καλοκαίρι. Αυτά τα αεράκια που. Έχει μια ισορροπία όλο το σκηνικό, ίσως. Είναι, έχει και ιδιαίτερα χρώματα. Εδώ ο Βάκος έχει βγάλει μια φωτογραφία και σας έχει μέσα σε ένα χρυσό τοπίο. Wow. Και γράφει καλησπέρα και σε μία από τις πιο αγαπημένες μου φωνές. Χαίρομαι που σας πρόλαβα έστω και στα τελευταία λεπτά. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολλά τα μηνύματα, έχουν μείνει πάρα πολύ λίγα λεπτά. Και όλος ο κόσμος στέλνει τα καλύτερα μέσα από την καρδιά του, σας αγαπάει πάρα πολύ και περιμένει πότε να σας συναντήσει από κοντά και την καινούργια σας δουλειά. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους όσους κάναν τον κόπο να γράψουν. Είναι πολύ όμορφο αυτό που γίνεται εδώ και που τα παίρνουμε έτσι τα μηνύματα. Τι να πω, να συναντηθούμε κάποια φορά. Εγώ, Μελίνα, προτείνω να ακούσουμε δύο τραγουδάκια στο τέλος. Ό,τι θέλετε, ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις, Τόνια. Τα θέλει και ο κόσμος και εμείς θα θέλαμε να κλείσουμε έτσι με τραγουδάκια και θα είσαι ευπρόσδεκτη ξανά να έρθεις να κάνουμε και κουβεντούλες και περισσότερη μουσική. Με τα χαράς. Με τα χαράς. Τώρα που γνωριστήκαμε. Βέβαια. Άμα μάθεις το δρόμο, λέει κάπου, πας. Πας ή ξαναπάς. Εννοείται ότι πάντα είστε ευπρόσδεκτοι εδώ στο NG Radio και φυσικά όλο το πρόγραμμα του NG Radio είναι στη διάθεσή σας. Όλες οι εκπομπές, όλη η παραγωγή, είστε μεγάλη μας αδυναμία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί είναι πραγματικά πολύ όμορφα εδώ. Πολύ όμορφα και πολύ καρδιακά. Είναι από την καρδιά όλα. Σε ευχαριστούμε. Είναι αποτελεσματικά και καθησυχαστικά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Πριν να ακούσουμε τα τραγούδια και να κλείσουμε, θέλω να δώσεις μια ευχή στα νέα παιδιά έτσι, που ασχολούνται με τη μουσική, με την τέχνη. Τι θα ήθελες να ευχηθείς? Θα ήθελα να τους πω να δουν ποιος είναι αυτός και να τον ακολουθήσουν. Γιατί οτιδήποτε άλλο είναι χαμένος χρόνος. Βέβαια, καμιά φορά και ο χαμένος χρόνος χρειάζεται για να αποφασίσεις ότι πραγματικά μόνο αυτό που σου λέει η καρδιά σου είναι που αξίζει. Όχι αυτό που σου λέει τα μπερδέματά σου. Η καρδιά σου, η καρδιά στο βάθος δεν λέει ποτέ ψέματα. Και αυτό που θέλει είναι πάντα οξυγονούχο. Δηλαδή είναι αυτό που θα σου δώσει την πραγματική χαρά. Αυτό θέλω. Όσο και δύσκολα να είναι τα πράγματα, πάντα υπάρχει τρόπος όταν θέλει κανείς κάτι από την καρδιά του να το πετύχει, να το επικοινωνήσει, να το ζήσει. Δεν έχω καμιά αμφιβολία γι' αυτό. Να ευχαριστήσουμε θερμά τη Μελίνα Τανάγρη. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία κουβέντα και ωραία συνάντηση. Τον Τάσο, τη Βασιλεία, όλους εσάς που μας στείλατε μηνύματα. Να ευχηθούμε καλό Σαββατοκύριακο. Πολλά φιλιά σε όλους. Ραντεβού το επόμενο Σάββατο.